Κάθε χρόνο συνηθίζουμε ως Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΝΕ να τιμούμε ξεχωριστές προσωπικότητες από το χώρο. Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι πάρα πολλές. Θα πάρει πολλά χρόνια για να πάρουν όλες σειρά. Αλλά φέτος διαλέξαμε 2 εκλεκτές συναδέλφους που έτσι έχουν μια πολύ αξιόλογη διαδρομή. Και θέλω να πω προσωπικά έτσι ότι η νοσηλεύτρια που θα βραβεύσουμε πρώτη είναι ένα υπόδειγμα αυταπάρνησης. Είναι ένα ζωντανό παράδειγμα εργατικότητας, αφοσίωσης, ζήλου έτσι, και τόλμης για τα νοσηλευτικά χρονικά. Προσωπικά, η γνωριμία μου μαζί της ήταν λίγο ταραχώδης στην αρχή, γιατί είμαστε και 2 έντονοι χαρακτήρες και την πρώτη φορά τσακωθήκαμε. Αλλά στην πορεία που γνώρισα τη συγκεκριμένη κυρία που θα την πούμε στο τέλος, έτσι, πραγματικά εγωιτεύτηκα από τις ικανότητές της. Καταρχήν, να πούμε 2 βιογραφικά στοιχεία. Σπούδασε στην Ανωτέρα Σχολή Νοσηλευτικής του Νοσοκομείου Πέδων Αγλαία Κυριακού και ειδικεύτηκε στην Παιδιατρική Νοσηλευτική, αφήνοντας όμως εποχή στην εξειδίκευση της Νεφρολογικής Νοσηλευτικής, αποτελώντας το θεμέλιο λίθο της Ένωσης Νοσηλευτών Νεφρολογίας, μιας αξιόλογης επιστημονικής οργάνωσης με πλούσιο έργο και παρεμβάσεις σημαντικές στο επιστημονικό νοσηλευτικό πεδίο. Το επιστημονικό της έργο, πλούσιο και αξιοζήλευτο, εκτός του ότι συνετέλεσε στην καταγραφή συγκεκριμένων επιστημονικών δεδομένων στο πλαίσιο της νοσηλευτικής επιστήμης, αποτελεί σημείο αναφοράς για τις νέες γενιές των νοσηλευτών μας. Επί σειρά ετών δίδαξε μέσα από ατελείωτες ώρες σεμιναρίων και διδασκαλίας φοιτητές νοσηλευτικής στον ΤΕΗ και του Πανεπιστημίου, πράγμα που αόκνος συνεχίζει να πράττει και σήμερα στα πλαίσια της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης. Δεν είναι λίγες οι φορές που οι συνάδελφοί της επιβράβευσαν τη φιλοπονία και την αγωνιστικότητά της, εκλέγοντάς την πανηγυρικά επί σειρά ετών σε πάμπολα διοικητικά και υπηρεσιακά συμβούλια, προσφέροντάς της έτσι τη δυνατότητα να βοηθήσει τους εργαζομένους αποφασιστικά, σύμφωνα πάντα με τις δυνατότητες της θέσης όπου κατήχε κάθε φορά. Για μια ολόκληρη δεκαετία, από το 1994 μέχρι το 2003, ήταν υπεύθυνη και συντονίστρια του προγράμματος νοσηλευτικού προσωπικού στην εφαρμογή της προληπτικής ιατρικής του ΤΙΠΕΤ. Με ήθος και επιμέλεια, κατόρθωσε πάντα να παράγει έργο σημαντικό στους σημαντικούς φορείς που συμμετείχε και δεν ήταν λίγοι. Διατέλεσε μέρος του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, του Εθνικού Συμβουλίου Ανάπτυξης Νοσηλευτικής, της Γνωμοδοτικής Επιτροπής του ΚΕΣΥ, των Εξεταστικών Επιτροπών των Νοσηλευτικών Ειδικοτήτων και από το 1998 μέχρι και σήμερα είναι εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Νοσηλευτών Νεφρολογίας και Μεταμόσχευσης, ΕΝΝΑ-ΕΡΚΑ. Ανερχόμενη όλα τα στάδια της νοσηλευτικής ιεραρχίας αξιοκρατικά, ξεκίνησε το 1974 την πλούσια καριέρα της ως κλινική νοσηλεύτρια και περνώντας σταδιακά και αξιοκρατικά από όλες τις θέσεις, έφτασε σήμερα να κατέχει επάξια τη θέση της Διευθύντριας της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας του Νοσοκομείου Πέδων Αθηνών Αγλαία Κυριακού. Με αυτά τα λίγα λόγια, να καλέσω στο βήμα την κυρία Τσούγια για να μας κάνει την τιμή να παραλάβει το βραβείο της από την κυρία Καλοκαιρινού. Η οποία θα κάνει τη βράβευση. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, ειλικρινά δηλαδή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρε, και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Νοσηλευτών Ελλάδος. Η τιμητική αυτή διάκριση είναι ξεχωριστή όταν προέρχεται από τους νοσηλευτές. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί ουδής προφήτη στον τόπο του. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια, για τα πολλά λόγια. Νομίζω όμως ότι όλοι οι νοσηλευτές που είναι εδώ σήμερα, οι συνάδελφοί μου, που καθημερινά δίνουν τη μάχη στην κλινική πράξη, με τη ζωή, με την αρρώστια, με τον πόνο, με το μεγάλο πόνο, πολλές φορές και με το θάνατο, νομίζω ότι στο βραβείο αυτό εκπροσωπούν, στο πρόσωπό μου είναι όλοι οι νοσηλευτές που είναι σήμερα εδώ. Επειδή προηγουμένως είπατε ότι οι νοσηλευτικοί κάποιοι πήγαν να μας καπελώσουν, να μας εξαφανίσουν κλπ. Θέλω πραγματικά να διαβεβαιώσω και από την πείρα μου και από την νοσηλευτική μου πορεία ότι δεν είμαστε εύκολοι αντίπαλοι οι νοσηλευτές. Είμαστε πολύ σκληρά καρύδια για να μας εξοντώσουν, γιατί όπως έχετε και στο σύνθημά μας,
Η νοσηλευτική δεν ασκείται έτσι τυχαία. Η νοσηλευτική έχει όραμα, έχει αξίες, οι οποίες καθημερινά εφαρμόζονται στο μετερίζιο του κρεβατιού. Και η νοσηλευτική, και έτσι έχουμε αποκτήσει, επειδή μας παρακολουθεί η κοινωνία καθημερινά, αποκτήσαμε και το σεβασμό της, αλλά και την εμπιστοσύνη της. Θέλω πραγματικά να πω, να μου επιτρέψετε αυτή τη στιγμή 2 προσωπικά λόγια και μόνο, γιατί αυτό το βραβείο θα το χαρίσω στους μικρούς ασθενείς μου, στα παιδιά αυτά, τους μικρούς ήρωες που καθημερινά δίνουν τη μάχη ζωής, τα παιδιά που κάνουν αιμοκάθαρση στο νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού, τα παιδιά που από πολύ μικρά, από ημερών και μέχρι 20 χρονών, δίνουν τη μάχη για να κρατηθούν στη ζωή. Και αυτά πραγματικά μου έχουν εμπνεύσει να έχω πείσμα και να επιμένω σε αυτές τις αξίες. Και να μου επιτρέπει επίσης και λόγω ηλικίας και λόγω εμπειρίας να πω και στους νέους νοσηλευτές που είναι πάρα πολλοί εδώ να βάζουν στόχους και να επιμένουν στους στόχους τους. Γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά. Θέλω και πάλι να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, τον κύριο Σκουτέλη, που έχω πραγματικά μια εξαιρετική συνεργασία μέσα από το πλαίσιο της εργασίας μας από την νεφρολογική νοσηλευτική, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, και θέλω όλοι να αγκαλιάσουμε την ΕΝΕ, να στηρίξουμε την ΕΝΕ, γιατί η νοσηλευτική, οι εκπρόσωποι του κράτους που ήταν εδώ προηγουμένως, τώρα έχει και ο κύριος Τιμωσίδης, μας παρακολουθούν μεν, αλλά έχω την αίσθηση ότι δεν μας βλέπουν ως επιστήμονες υγείας, ότι η νοσηλευτική για να την ασκήσουμε καθημερινά, ότι πρέπει να τη σπουδάσουμε. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το ξεχνάνε, δεν το βλέπουν. Ίσως γιατί εμείς έχουμε αφήσει πολλές χαραμάδες ανοιχτές και δεν βλέπουν οι άλλοι ότι εμείς αυτό που κάνουμε το έχουμε σπουδάσει. Και αυτό ακριβώς πρέπει να το υποστηρίζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Και εύχομαι καλή επιτυχία στο συνέδριο. Καλή επιτυχία στο συνέδριό μας, το οποίο, όπως έχω μελετήσει πάρα πολύ καλά το πρόγραμμα, είναι εξαιρετικά υψηλού επίπεδου από ερευνητικές και ανοσκοπικές εργασίες, και βλέπω ότι οι νοσηλευτές μας είναι πραγματικά, επειδή έχω και την εμπειρία του εξωτερικού, είμαστε πολύ ψηλότερα από επίπεδο και από γνώσεις. Αρκεί να το δουν και οι άλλοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Όχι, εντάξει, κατά. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Σκουτέλη να προσφωνεί στο δεύτερο τιμόμενο πρόσωπο για σήμερα. Είναι πραγματικά δύσκολο να προσπαθείς μέσα από βιογραφικά πλούσια να σταχυολογήσεις εκείνα τα χαρακτηριστικά που θα συνθέσουν την προσωπικότητα του τιμωμένου νοσηλευτή. Σε αυτή τη διαδικασία μπήκα κι εγώ. Σταχυολόγησα από το πλούσιο βιογραφικό της επόμενης συναδέλφισσας τα χαρακτηριστικότερα, και θα πω ότι εισήχθη στη Σχολή των Αξιωματικών Νοσηλευτικής το 1980. Στη συνέχεια εξειδικεύθηκε στη ΜΕΘ και στην Μονάδα Τεχνητού Νεφρού και απόκτησε τη χειρουργική ειδικότητα νοσηλευτικής. Ακολούθως, ολοκλήρωσε τις μεταπτυχιακές της σπουδές στο ΕΚΠΑ. Η συνακόλουθη επιμόρφωσή της υπήρξε πλούσια και περιεκτική, διάστηκτη από στοιχεία ανθρωπισμού και εθελοντικής προσφοράς, με αποκορύφωση την δράση της στους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Αθήνα. Στη σπουδαία επαγγελματική της διαδρομή διατέλεσε προϊσταμένη στη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας και στη Μονάδα Τεχνητού Νεφρού του 401 Γενικού Στρατιωτικού Νοσοκομείου Αθηνών και διευθύντρια του 3ου Γραφείου και του Γραφείου Εκπαίδευσης στο 424 Στρατιωτικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης. Για μια τριετία, από το 2008 έως το 2011, ξεχώρισε για την πλούσια δράση της ως συντονίστρια του ΕΚΕΠΗ. Εκτός από τη σημερινή, έχει τιμηθεί με πάμπολες διακρίσεις, μεταξύ των οποίων ξεχωρίζει ο Χρυσούς Σταυρός του Τάγματος της Τιμής, που της απενεμήθη από τον Πρόεδρο Δημοκρατίας. Επιπλέον,
Το διδακτικό της έργο είναι πλούσιο και σημαντικό σε όλα τα επίπεδα της νοσηλευτικής επιστήμης. Στάθηκε και στέκεται δίπλα στην Ένωση Νοσηλευτών Ελλάδας, ασκώντας με απόλυτη επιτυχία τα καθήκοντά της ως πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής στο πρώτο μας συνέδριο που είχε γίνει στη Λευκάδα. Έχω την τιμή να βραβεύσω και παρακαλώ την κυρία Ζαχαρούλα Μανολίδου να έλθει στο βήμα. Τη βράβευση θα κάνει ο συνάδελφός μας Δημήτρης Δάλλας. Στην κυριολεξία δύο λόγια, γιατί ξέρω ότι όλοι είσαστε κουρασμένοι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Ο Δημήτρης είναι φίλος, αλλά φαντάζομαι ότι δεν ήταν αυτό το κριτήριο και όλα τα παιδιά. Το ευχαριστώ αυτό βγαίνει μέσα από την καρδιά μου. Πιστεύω ότι όλοι κάναμε πάρα πολλά και θα κάνουμε και έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά ακόμα για την νοσηλευτική. Και θα ήθελα να ξέρετε ότι αυτό το ευχαριστώ δεν είναι απλώς μια λέξη. Είναι ένα νόημα ζωής. Εύχομαι ό,τι καλύτερο για το συνέδριό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.